Η αλήθεια είναι ότι το σκέφτηκα. Είπα να κάψω την τρίτη μου παρέμβαση, γιατί και να θες να αγιάσεις δεν μπορείς. Με αυτά που άκουσα πριν από λίγο από τον κύριο Ανδρουλάκη. Επιμένει. Έχει μία αιμονή ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ με την ελληνική λύση. Καλά κάνει. Εάν νομίζει ότι είναι στο σωστό δρόμο, ας συνεχίσει το δρόμο αυτό. Εμείς δεν πρόκειται να τον ξυπνήσουμε από τον πολιτικό λίθαργο στον οποίο βρίσκεται και οδηγεί το κόμμα του στα βράχια. Καλά κάνει, η επιλογή του είναι. Όμως, σήμερα θα μπει ένα τέλος στα παραμύθια. Φτάνει. Τι μας είπε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ? Τι μας είπε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ? Ότι με βάση το πόρισμα η έκρηξη, λέει, δεν προκλήθηκε από τα έλαια σιλικόνης και πήραμε την απόφαση να καταθέσουμε την πρόταση μορφής. Σοπάτε. Αλήθεια. Αλήθεια. Δεν τραπήκατε όταν αποκαλούσατε και χαρακτηρίζατε έναν πρόεδρο κόμματος ψεκασμένο που έλεγε ότι υπήρχε φορτίο με υλικό καύσιμο αγνώστου προελεύσεως και λέμε ότι ήταν το ξυλόλαιο και βρέθηκε σε 4 σημεία στον ΕΔΟΕΣΑΜ αυτή το πόρισμα ότι υπάρχει το ξυλόλαιο? Τώρα ξυπνήσατε. Μία συγγνώμη δεν είχατε την πολιτική ανδρεία να ζητήσετε? Δεν τρέπεστε λιγάκι? Πάμε όμως παρακάτω. Κύριε Ανδρουλάκη, εσείς που σήμερα επαναστατείτε και θέλετε να ρίξετε την κυβέρνηση, όπως λέτε, με λάθος τρόπο. Εμείς σας είπαμε να ρίξουμε την κυβέρνηση όταν έπρεπε και όταν μπορούσαμε, όταν είχε ήδη διαπραχθεί το έγκλημα των τεμπών, κύριε Ανδρουλάκη και κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ και των υπολείπων κομμάτων, και δεν είχαν την πλειοψηφία να στηρίξουν δικό τους νομοσχέδιο και να συγκεντρώσουν 101 ψήφους, και αναφέρομαι στο γάμο των ομοφυλόφιλων. Τότε δεν το κάνατε. Τότε δεν υπήρχαν τα τέμπη για σας. Τότε εμείς ήμασταν ψεκασμένοι. Τότε ο λαός δεν υπήρχε στους δρόμους. Τότε δεν υπήρχαν τέμπη για σας. Τότε υπήρχε κάτι άλλο. Τώρα ξυπνήσατε. Ας τους ρίχνατε τότε. Πάμε τώρα να το κλείσουμε μια και καλή με το θέμα της ΑΔΑΕ. Θα μπει μια τελεία σήμερα στην αιμονή του κυρίου Ανδρουλάκη με το θέμα της ΑΔΑΕ. Μιλάει το ΠΑΣΟΚ που έχει φυτεμένους πρασινοφρουρούς στο 90% των ανεξάρτητων αρχών. Μιλάει το ΠΑΣΟΚ. Πάει πολύ. Πάμε λίγο ΑΔΑΕ τώρα. Δεν ξέραμε ότι δεν πρέπει να αλλάξουν τα μέλη της μιας ανεξάρτητης αρχής όταν έχει λήξει η θητεία τους εδώ και 2 χρόνια. Μας συγχωρείτε. Έπρεπε να μας στείλετε ένα μέμο και να μας πείτε ότι τα μέλη των επιτροπών, ενώ έχει λήξει η θητεία τους εδώ και 2 χρόνια, δεν πρέπει να αλλάζουνε. Δεν μας το είπατε νωρίς. Πάμε να δούμε όμως τώρα ποια είναι η ΑΔΑΕ. Πάμε να δούμε ποια είναι η ΑΔΑΕ. Ο κύριος Ράμος, που είναι από το 2019 πρόεδρος της ΑΔΑΕ, κύριε Ανδρουλάκη, χαιρετισμούς, τον ψήφισε το ΠΑΣΟΚ, το Ποτάμι, η Ένωση Κεντρών, και από το 19 είναι. Ο κύριος Ράμος που απειλούσε ότι θα φύγει αν άλλαζε ο συσχετισμός ή τα μέλη των οποίων η θητεία είχε λήξει εδώ και 2 χρόνια, είναι ακόμα στη θέση του. Από ό,τι λέει κάνει μια χαρά τη δουλειά του και παίρνει και τα 7 χιλιαρικάκια του. 8 πόσα παίρνει? Δεν παραιτήθηκε. Πάμε να δούμε και τα μέλη όμως τώρα. Να τελειώνει αυτό το παραμύθι με το ΠΑΣΟΚ. Βασικά κακώς σας ξυπνάμε. Καθίστε εκεί στο λίθαργο. Το πάτε το καράβι στα βράκια. Μια χαρά το πάτε με τον αρχηγό σας. Πάμε λίγο τώρα να δούμε τα μέλη. Λίγο σύντομα μόνο. Τελειώνω, έχει ενδιαφέρον, αξίζει. Βέργαδος Δημήτριος, ψηφίστηκε από το ΠΑΣΟΚ. Γκρίζαλης Στέφανος, ψηφίστηκε από το ΠΑΣΟΚ. Παπαδάκης Νικόλαος, ψηφίστηκε από το ΠΑΣΟΚ. Τακτικά μέλη. Τα άλλα 2 που δεν ψηφίστηκαν είναι 3-2. Πάμε και στα αναπληρωματικά μέλη τώρα. Χατζιωαντανίου Δαμιανός, ψηφίστηκε το ΠΑΣΟΚ. Διαμαντοπούλου Βασιλική, ψηφίστηκε το ΠΑΣΟΚ. Η πλειοψηφία της ΑΔΑΕ ψηφίστηκε από το ΠΑΣΟΚ. Τι ζόρι τραβάτε, τι σας έχει πιάσει με την ελληνική λύση? Το πρόβλημά σας είναι εκεί, η κυβέρνηση. Είχατε την ευκαιρία να τη ρίξετε και δεν τη ρίξατε. Ρίξατε σωσίβιο, σωτηρία στην κυβέρνηση με το γάμο των ομοφυλόφιλων. Και πάτε τώρα κόντρα στους γονείς, γιατί κάνετε συμπαιχνία με τη Νέα Δημοκρατία, και κλείνω, για να θάψετε το θέμα, ενώ διαφωνούν οι συγγενείς και με την προανακριτική και με τη, συγχωρείτε για την έκφραση, με την τζούφια πρόταση μορφής που καταθέσατε με 2 μήνες. Η πρόταση μορφής ενέχει και το στοιχείο του ευνηδιασμού. Εσείς 2 μήνες το πιλατεύατε. Όχι σήμερα, όχι αύριο.
Όχι σε μισή ώρα, όχι σε 2 ώρες. Όχι την Πέμπτη, όχι το Σάββατο. Κύριε Χίντα. Προχωρήστε έτσι. Συγχαρητήρια.